Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Η Μεγάλη Γέφυρα Ανθρωπιάς αποκτά γερές βάσεις με τη δική σας βοήθεια. Στηρίζει ανθρώπους που αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα επιβίωσης και αποδεικνύει ότι η ανθρωπιά δεν χάθηκε από την Ελλάδα. Η ανταπόκριση των συνανθρώπων μας είναι άμεση και συγκινητική. Οι εκκλήσεις των οικογενειών που προβάλαμε κινητοποίησαν δεκάδες ανθρώπους που σπέβδουν να προσφέρουν και να βοηθήσουν. Από το ειστέρημά τους, απλοί καθημερινοί άνθρωποι ενεργοποιήθηκαν και αισθάνθηκαν την ανάγκη να δώσουν τη βοήθειά τους σε αυτούς τους συνανθρώπους μας που δοκιμάζονται από την κρίση. Στην προηγούμενη εκπομπή μας προβάλαμε το δράμα που βιώνει ο κύριος Κώστας, ένας άνθρωπος με πολλά προβλήματα υγείας, ο οποίος αναγκάζεται να ζει κάτω από απάνθρωπες συνθήκες. Η υπόθεσή του προκάλεσε αίσθηση και η σημαντική βοήθεια δόθηκε από τα Βιολογικά Κυριακίδη, το μεγαλύτερο σούπερ μάρκετ βιολογικών προϊόντων. Ευχαριστώ σε όλο τον κόσμο. Στον Όμιλο Κυριακίδη, στο Σάνι, σε όλους. Η αντίστροφη μέτρηση για την αποστολή βοήθεια στην οικογένεια του κυρίου Κώστα στα Καμίνια από την προσφορά του Ομίλου Κυριακίδη έχει ήδη ξεκινήσει. Από πολύ νωρίς οι συντελεστές της μεγάλης πρωτοβουλίας αλληλεγγύης, που ολοένα και βρίσκει μεγαλύτερη απήχηση από πολύ κόσμο, βρέθηκαν στις επάλξεις και σε κατάσταση συνεγερμού. Συγκέντρωσαν τα απαραίτητα τρόφιμα για την οικογένεια του κυρίου Κώστα από τα Καμίνια. Είναι πολύ σημαντικό για εμάς να κάνουμε ό,τι μπορούμε και παραπάνω από αυτά που μπορούμε για να βοηθήσουμε όποιον μπορούμε που έχει την ανάγκη για κάποια πράγματα, τρόφιμα και οτιδήποτε άλλο μπορούμε να προσφέρουμε. Κύριε Κώστα, αυτή είναι μια πρώτη προσφορά ενίσχυση από τον Όμιλο Κυριακίδη ώστε να ξεπεράσετε τα πρώτα σας προβλήματα και θα προσπαθήσουμε να σας στηρίξουμε όσο μπορούμε περισσότερο, γιατί ξέρουμε και έχουμε καταγράψει το τεράστιο πρόβλημα που έχετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς και όσους συμβάλλουν, Όμιλο Κυριακίδη και τα λοιπά, και όλους τους ανθρώπους που μπορούν να κάνουν κάτι. Ελπίζουμε και ο κόσμος να ανταποκριθεί σε αυτή την προσπάθεια που κάνουμε και εμείς και να σας ενισχύσει ακόμα περισσότερο. Μακάρι, γιατί όπως έχετε δει, εντάξει. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και από την πλευρά μας στους ανθρώπους και τις επιχειρήσεις που προσφέρουν για να απαλύνουν τα βάσανα των συνανθρώπων μας. Πολλές είναι οι κλήσεις που δέχτηκαν τα τηλεφωνικά κέντρα του Sunny Channel και του Flash 96 από ανθρώπους που προσφέρουν από τρόφιμα μέχρι και χρήματα. Η ενεργοποίηση της κοινωνίας που προκαλεί η Μεγάλη Γέφυρα Ανθρωπιάς δίνει ελπίδα και προοπτική. Υπεράνω των προσδοκιών είναι οι προσφορές που δέχονται τα τηλεφωνικά κέντρα του Ομίλου Πέτρου Κυριακίδη. Με αίσθημα προσφοράς, δεκάδες συνάνθρωποι μας δίνουν απλόχερα βοήθεια στις οικογένειες που πραγματικά έχουν ανάγκη. Συγκινητική είναι η προσφορά του κυρίου Κώστα, ο οποίος δίνει το ποσό των 1.000 ευρώ στην οικογένεια της κυρίας Σταματίνας, που ήρθε σε επαφή μαζί μας και μας ενημέρωσε ότι ο σύζυγος και ο κουνιάδος της πάσχουν από καρκίνο. Η οικονομική της κατάσταση είναι τραγική, καθώς κινδυνεύει να της κόψουν το ρεύμα και το νερό. Δεκάδες όμως είναι οι προσφορές και για τον κύριο Κώστα από τα Καμίνια. Το δράμα του συγκίνησε τους τηλεθεατές του Sunny Channel και του Sport TV. Κυρία Θεοδώρα, είδατε την εκπομπή Γέφυρα Ανθρωπιάς που προβάλλει ο σταθμός μας. Τι σας έκανε εντύπωση και τι σας οδήγησε στην κίνηση να πάρετε τηλέφωνο? Συγκινήθηκα πολύ με τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν φτάσει σε αυτό το σημείο και να μπορούμε όλοι οι άλλοι υπόλοιποι να τους στηρίξουμε λίγο. Τι ακριβώς θέλετε να προσφέρετε? Χρήματα. Συγκινήθηκα το πρώτο άτομο, δεν ξέρω αν ήταν το πρώτο άτομο, που είχε τα πολλά περιστατικά με τα εφράγματα. Με τον κύριο Κώστα? Ναι. Από το περίσσευμα έστω και το ειστέρημα να το μοιραστούμε. Και εγώ δεν είμαι πλούσια. Και εμείς με τον σύζυγό μου δεν είμαστε πλούσιοι. Απλώς υπηρετούμε ένα ναό, είμαστε νεοκόροι. Δεν έχουμε πάρα πολλά, αλλά η συγκίνησή μας αυτή ήταν να μοιραστούμε αυτό που έχουμε. Θα ήθελα να πω ότι όλοι μπορούμε να προσφέρουμε και να ξεπεινάσουμε, γιατί δεν ξέρουμε αύριο αν και εμείς οι ίδιοι βρεθούμε στην κατάσταση αυτών των ίδιων ανθρώπων. Ένα κρεβάτι ζήτησε η κυρία Σοφία, που βιώνει το δικό της δράμα, άνεργη ίδια με 2 παιδιά. Η προσφορά ήρθε από τον κύριο Γιάννη, ο οποίος παρήγγειλε και έστειλε το κρεβάτι στην οικογένεια που το είχε ανάγκη. Έγινε μια προσφορά σήμερα από τον κύριο Γιάννη. Πώς αισθανθήκατε που είδατε τους μεταφορείς στο σπίτι σας? Πάρα πολύ παράξενα. Πάρα πολύ παράξενα. Δεν το περίμενα. Δεν το περίμενα, να σας πω την αλήθεια. Το είχα πάρα πολύ ανάγκη. Καταρχήν 5 χρόνια με τον άντρα μου είμαστε χώρια.
Άλλος κοιμάται σε καναπέ, άλλος κοιμάται αυτό που μπορεί δηλαδή να το διαπιστώσετε και εσείς οι ίδιοι εδώ θα πείτε. Εντάξει, σαν ζευγάρι δηλαδή δεν έχουμε νιώσει τίποτα. Τι θα θέλετε να πείτε στον κύριο Γιάννη? Ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για την ανθρωπιά που έδειξε. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένη και γι' αυτό και μιλάω και έτσι. Οι ανάγκες δυστυχώς δεν έχουν τέλος. Υπάρχουν και πολλές άλλες οικογένειες που χρειάζονται την προσφορά μας. Η οικογένεια στο Μαραθώνα με μωρό 20 μηνών επικοινώνησε με τη μεγάλη γέφυρα ανθρωπιάς του ομίλου Πέτρου Κυριακίδη. Η οικογένεια χρειάζεται επιγόντως βοήθεια. Οι γονείς ταΐζουν το μωρό τους με νερό και ζάχαρη. Έχω να ταΐζω το παιδί. Έχω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ένα τεράστιο ευχαριστώ για σας. Η πρώτη φορά που ήρθα σε αυτή την ανάγκη και αμέσως είδα ανταπόκριση. 1000 ευχαριστώ. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Είμαι πολύ συγκλονισμένος. Γιατί είχα έρθει σε μεγάλη απόγνωση και απελπισία. Η μεγάλη γέφυρα ανθρωπιάς του ομίλου Πέτρου Κυριακίδη ετοίμασε άμεσα την αποστολή με τρόφιμα για την οικογένεια του κύριου Κώστα από το Μαραθώνα, η οποία δεν έχει ούτε γάλα για το 20 μηνών μωρό τους. Μέσα σε χρόνο ρεκόρ τα τρόφιμα, τα οποία συγκεντρώθηκαν από τη μεγάλη γέφυρα ανθρωπιάς, έφτασαν στον προορισμό τους. Μόλις συναντήσαμε την οικογένεια του κυρίου Κώστα, η οποία παραλαμβάνει τα τρόφιμα τις οποίες φέραμε. Κύριε Κώστα, κάναμε ό,τι μπορούσαμε για να ανταποκριθούμε στο πρόβλημα που έχετε, γιατί είσαστε άνεργος αρκετούς μήνες, ώστε να μπορέσετε να ταΐσετε τουλάχιστον το μωρό σας και να περάσετε κάποιες δύσκολες στιγμές αρχικά. Σας ευχαριστώ. Κατά πρώτον, ευχαριστώ γιατί η ανταπόκρισή σας ήταν φανταστική. Δεν πρόλαβα να πάρω. Την ίδια μέρα απευθείας ανταποκριθήκατε. Μετά από 10 ολόκληρους μήνες που έχω άνεργος, έφτασα στον έσχατο βαθμό να ζητήσω βοήθεια. Σημαντικά προβλήματα επιβίωσης αντιμετωπίζει και ο κύριος Γιάννης στην Καλιθέα. Τα τελευταία 4 χρόνια είναι άνεργος. Προσπαθεί με κάθε τρόπο να τα βγάλει πέρα αυτός, η σύζυγός του, αλλά και τα 2 του παιδιά. Τις λαϊκές που έχει εδώ Δευτέρα και Τρίτη, ό,τι πετάξουν η παραγωγή. Εδώ και 4 χρόνια ο Γιάννης Τζόβας, κάτοικος Καλιθέας, βρίσκεται αντιμέτωπος με τον εφιάλτη της ανεργίας. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος επιβιώνει από κάποιες μικρές προσφορές. Από ντομάτες, πατάτες και όλα αυτά. Από την αγορά που έχουμε εδώ κάτω στη Καλιθέα, μου δίνουν ό,τι μπορεί ο καθένας για να μπορέσω να επιζήσω και τα παιδιά μου. Και το αλληλεγγύης που έχει κάνει αυτή τη στιγμή ο Δήμος, που είναι λίγα βέβαια, δεν έχει κρέας, γάλα και τέτοια, αλλά ό,τι μπορούμε να φτιάξει την ημέρα, πως ένα μακαρόνι, κάτι οτιδήποτε. Σαν να μην έφταναν όλα αυτά, μαζί με τα προβλήματα υγείας που αντιμετωπίζει, η συσσόρευση των λογαριασμών αλλά και των κοινόχρηστων τον απειλούν με έξωση από το σπίτι του. Έχω πρόβλημα στα 2 μου γόνατα, έχουν καεί τα αγκία, ταλαιπωρούμε με τις κορτιζόνες, έχω γίνει από 100 κιλά, έχω πάρει άλλα 60 και από το άγχος βέβαια, γιατί με τους λογαριασμούς που μου έρχονται και με όλα αυτά που συμβαίνουν, το άγχος της να βρω δουλειά, δεν μπορώ να βρω δουλειά λόγω και της ηλικίας, λόγω πως τον είναι, δεν μπορώ να σηκώσω κάποιο βάρος, δεν υπάρχει και αυτό το διάστημα κάποια δουλειά, γιατί όλοι μου λένε ότι υπάρχει κρίση και ότι τα βλέπουμε κιόλας βέβαια, ότι είναι πολλοί άνθρωποι στο δρόμο. Όλα αυτά μαζί, το άγχος και όλα αυτά φέρνουν ένα στρες, μια λύπη, μια λύπηση, δεν ξέρω τι να πω. Είμαι σε πολύ κακή κατάσταση, δηλαδή απελπιστική, και δεν έχω ούτε 1 ευρώ στην τσέπη μου. Να πω ότι θα πάω απέναντι να πάω να πάρω και 1 κιλό ψωμί για να ζήσω στα παιδιά μου. Και από ό,τι διαπιστώσαμε, ζεις σε άθλιες συνθήκες διαβίωσης. Το σπίτι είναι σε μαύρα χάλια. Από το 99, από το σεισμό, έχω μεγάλο πρόβλημα από τροχτικά, κατσαρίδες πάρα πολλές, έχει υγρασία,
το σπίτι αρχίζει και καταραίει. Μου ζήτησαν, Βορειοπυρώτης μου ζήτησε κάποια στιγμή πέρσι το καλοκαίρι για μια ανακαίνιση γύρω στα 20.000 ευρώ. Εγώ δεν έχω ούτε 1 ευρώ να πάρω ψωμί. Από ό,τι έχετε δει, θέλει πάγκους, θέλει, πώς το λένε, ο νεροχύτης είναι έτοιμος να καταρρεύσει, θέλει το μπάνιο, πλακάκια, καζανάκια, ιστορίες. Εγώ δεν έχω αυτή την ηλική, ας το πούμε έτσι, και χρηματική και δυνατότητα για να μπορέσω να απεξέλθω. Έχω πάει σε διάφορους, μήπως με βοηθήσουν κάποιους που να είναι από οικοδομή, έτσι αφελοκερδός. Δεν έχει βρεθεί τίποτα εδώ στην περιοχή μου. Ζητάω κάποιον που μπορεί να με βοηθήσει αφελοκερδός να φτιάξω, για να μην μένουν τα παιδιά μου μην πάθουμε μηνυγκίτιδα και να μην πάθουμε κάποια ασθένεια, και δεν έχουμε τη φτώχεια και την πείνα. Δεν έχω, θα μείνω σε λίγο, σε 2 εβδομάδες θα μείνω χωρίς ρεύμα και χωρίς νερό, και το έχω αισθανθεί αυτό το πράγμα του νερού. Πέρσι την ίδια εποχή έπαιρνα κουβάδες από τον κόσμο γύρω γύρω. Έχω αισθανθεί το ρεύμα, μου το έχουν κόψει πριν το Πάσχα. Ζητάω από κάποιους, ή από θέμα επαρχίας ή από θέμα Αθήνας, ή κάποιος που να είναι δημιούργητος και μπορεί χωρίς δέσμευση να με μπορέσει να με βοηθήσει, εμένα τον ταπεινό, έναν άνθρωπο. Χιλιάδες είναι βέβαια, αλλά θέλω να φύγω από αυτό το πράγμα, να μπορέσω να σηκωθώ στα πόδια μου. Καλούμε τους συνανθρώπους μας που μπορούν να προσφέρουν να επικοινωνήσουν μαζί μας. Τη μεγάλη γέφυρα ανθρωπιάς στηρίζουν τα πόρταλ olakala.gr και pro.com.gr, ο ραδιοφωνικός σταθμός Flash 96, το Sunny Channel, το αθλητικό κανάλι Sport TV, οι εφημερίδες Espresso και Athens News. Είναι στο χέρι μας να προσφέρουμε. Κινητοποιούμε την κοινωνία για να μπορέσουμε να πούμε και πάλι όλα καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ.